Γεια σας. Εδώ όπως βλέπετε έχουμε ένα σπίτι για εκδίαση. Πολύ καλό. Πολύ γερό. Αου. Κωνσταντίνε. Σήκω πάνω. Μπορεί. Λοιπόν, ωραία, όπως βλέπετε. Εδώ αυτός ο διάδρομος οδηγεί στην αυλή. Εδώ είναι σακούλα, δεν ξέρω τι κάνω εδώ. Και τώρα πάμε στην αυλή. Λάθος μεριά, sorry. Εσύ εγώ πίσω μου. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπετε άλλος ένας διάδρομος. Αυτός οδηγεί στην αυλή. Εδώ υπόγειο για να βάζετε κανένα κουνούπι, τόσο μεγάλο είναι. Εδώ σκάλες, δεν σας τις δίνουμε, δικές μας είναι, σας τις δείχνουμε. Λοιπόν, όπως θυμάστε, sorry, εδώ είναι ένα ποντίκι, πεθαμένο μάλλον, επειδή δεν κουνιέται πολύ. Εντάξει. Τι κάνετε κύριε? Τίποτα. Ένα ποντίκι κοιτάμε. Γαμώ το σκαλί μου μέσα. Άντε και στο πού. Άντε εδώ. Εδώ σκατά, άμα θέλετε να βλέπετε. Εδώ μεγάλος κήπος. Αυτά τα παίρνουμε. Δώρο. Δικά μας αυτά. Μας ανοίγουν μετά. Εντάξει. Κοιτάξτε τα και καλύτερα. Λοιπόν, αλλάζει ο κάμεραμαν. Sorry. Καραμελά. Κάμεραμαν. Να και να τώρα τραβάμε τον Κωνσταντίνο. Έλα.